Λοιπόν, φίλοι μου, καλημέρα από μία όμορφη τοποθεσία μετά τους Μυτιληνιούς, λίγο μετά τα σκουπίδια, ξέρετε εσείς εδώ οι ντόπιοι, και εδώ φαίνεται ένα μέρος από το βασί της Σάμου και φυσικά το πράσινο που σας αρέσει όπως και εμένα, Σπάρτα ανθισμένα, αν και άργησαν πολύ φέτος να ανθίσουν και τα Σπάρτα, το γνωρίζω καλά λόγω του καιρού. Επιτέλους και αυτά άνοιξα και άθισαν. Σήμερα είναι καλοσύνη, έχει μια φοβερή μέρα και μια που ήταν και ο δρόμος μου, γιατί τώρα κοιτάμε και τη βενζίνη, τα κοιτάμε όλα, τι να κάνουμε. Μια που ήταν ο δρόμος μου, είπα να σταματήσω, να κοντοσταθώ και να σας βγάλω ένα πολύ ωραίο τοπίο. Λάδι θάλασσα, όπως έλεγε και ο παππούς μου, ο αείμνηστος, λάδι. Και απέναντι, όπως βλέπετε, φαίνεται η Τουρκία. Είναι και κάποιες κυρίες και κύριοι που μου λένε δεν είναι η Τουρκία, είναι Μικρά Ασία. Εντάξει, αυτό το λέει η ιστορία μας, ότι είναι η Μικρά Ασία. Και καλά κάνετε κάποιοι και το λέτε, ακόμα και τώρα. Αλλά αν πω τώρα στα σημερινά παιδιά ή και σε κάποιους άλλους ανθρώπους Μικρά Ασία, ίσως παρεξενευτούν. Οπότε καλό είναι να υπενθυμίζουμε και την ιστορία μας, αλλά να λέμε ότι πλέον είναι Τουρκία. Δυστυχώς μας τα έχουν πάρει όλα. Και ποιος φταίει γι' αυτό? Να μην το ανοίξουμε αυτό το θέμα. Ξέρετε ότι πολιτικά εδώ στο νησί, στο κανάλι μου με το κανάλι μου δεν ασχολούμαι με πολιτικά και δεν θέλω να ανοίξω ένα τέτοιο κύκλο προς Θεού. Λοιπόν, σας καλημερίζω, τα φιλιά μου, την αγάπη μου την έχετε. Και για όσους με ακούτε όλους αυτούς τους μήνες, είμαι η Μαρία, είμαι ο Μαγικός Κόσμος που έχω ονομάσει το κανάλι Μαγικές Διαδρομές, που με έχετε στο Facebook, αλλά δεν ξέρετε ότι είμαι εγώ αυτή που μιλάω στα βιντεάκια. Να έχετε μία όμορφη μέρα, ένα καλό υπόλοιπο.